Θα ήθελα να σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε χώμα από φύλλα. Μαζέψτε λοιπόν τα φύλλα από τον κήπο σας, όσα περισσότερα μπορείτε, βάλτε τα στις σακούλες σκουπιδιών, όπως βλέπετε εδώ. Αυτό είναι ημερών κάποιων ημερών. Τα βάζετε λοιπόν μέσα στη σακούλα, τα βρέχετε καλά με νερό και τα αφήνετε κλειστά, όπως το δείχνω εδώ. Μετά από μερικούς μήνες θα έχετε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτό το ωραίο χώμα που είναι ιδανικό για τα φυτά σας. Έχει πολλά θρεπτικά συστατικά και είναι έτοιμο για χρήση. Καλή επιτυχία σε όποιον το επιχειρήσει.